Γεια σας! Χρόνια πολλά, καλή χρονιά. Καλή αργά παρά ποτέ. Έχω καθυστερήσει λίγο τη δημιουργία αυτού του βίντεο, αλλά είμαστε ακόμα στον πρώτο μήνα του καινούριου χρόνου, οπότε... No problem, right? So. Είμαι η Ελένη, για όσους δεν με ξέρετε, ζω στο Τόκιο της Ιαπωνίας και σας ευχαριστώ για την επίσκεψή σας στο κανάλι μου, η Ελένη στο Japan. Θα ήθελα να ευχαριστήσω πάρα πολύ όσους έχετε κάνει εγγραφή μέχρι τώρα στο κανάλι μου. Δεν μπορείτε να φανταστείτε πόση χαρά και πόσο κίνητρο μου δίνει το ότι αυξάνονται λίγο οι συνδρομητές. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Κάθε φορά που θέλω να κάνω βίντεο, την πιάνει... Το βίντεο αυτό είναι αφιερωμένο στα ήθη, έθιμα και παραδόσεις που ακολουθούνται εδώ κατά τη διάρκεια της πρωτοχρονιάς. Η πρωτοχρονιά εδώ είναι η μεγαλύτερη και η πιο σημαντική γιορτή. Διαρκεί από την 1η του Γενάρη μέχρι τις 3 και ονομάζεται ο Σούγκατσου. Και είναι οι ημέρες όπου οι Ιάπωνες μαζεύονται στα σπίτια τους και γιορτάζουν μαζί με την οικογένειά τους. Στη Δύση συνήθως αυτό γίνεται κατά τη διάρκεια των Χριστουγέννων, έτσι δεν είναι? Και η πρωτοχρονιά είναι πιο πολύ πάρτι, να βγει ο κόσμος έξω, να πάμε να τα σπάσουμε, να φάμε πολύ. Ενώ τα Χριστούγεννα είναι πιο οικογενειακή υπόθεση. Εδώ είναι λίγο το αντίθετο. Τα Χριστούγεννα είναι πάρτι, αγαπούλες, φυλάκια, κοτόπουλο. Ενώ η πρωτοχρονιά είναι οικογενειακή υπόθεση. Επίσης να αναφέρω ότι για όσους ενδιαφέρονται, ό,τι ορισμούς χρησιμοποιώ στα Ιαπωνικά θα τα γράψω και από κάτω. Άμα θέλετε μπορείτε να δείτε την περιγραφή του βίντεο από κάτω για να διαβάσετε ακριβώς πώς ονομάζεται το κάθε έθιμο ή το κάθε διακοσμητικό. Εάν σας αρέσει η Ιαπωνία, εάν θέλετε να μάθετε πράγματα για την Ιαπωνία ή γενικά για τη ζωή μου εδώ και γενικά για τις εμπειρίες μου εδώ στο Τόκιο, κάντε εγγραφή στο κανάλι μου και κάντε και κανένα like, μου αρέσει στο βίντεο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Μία από τις παραδόσεις που ξεκινάει περίπου στις αρχές του Δεκέμβρη, δηλαδή του τελευταίου μήνα του χρόνου, είναι το Bonenkai. Bonenkai είναι αυτό που λέμε το πάρτι του τέλους του χρόνου. Συνήθως Bonenkai σημαίνει να ξεχάσω τον χρόνο που πέρασε και κυρίως κάνουν πάρτι οι μεγάλες εταιρείες, οι εργάτες, όλοι όσοι δουλεύουν, βγαίνουν μαζί με τους συνεργάτες τους και πίνουν μέχρι να ξεχάσουν ό,τι προβλήματα και ό,τι κακό ίσως συνέβη τον προηγούμενο χρόνο, με την ελπίδα ότι ο καινούριος χρόνος θα είναι πολύ καλύτερος. Δυστυχώς φέτος με τον κορονοϊό και με την πανδημία δεν γίνανε πολλά Bonenkai και βασικά δεν γίνανε σχεδόν καθόλου Bonenkai, γιατί τα Bonenkai συνήθως γίνονται σε izakaya. Izakaya είναι κάτι σαν pub, σαν bar όπου πας και πίνεις και τρως μεζέδες και μαζεύεσαι και κάτι σαν pub και γίνονται εκεί. Οπότε τώρα με την πανδημία όλα αυτά ήταν κλειστά ή κλείνουν πολύ νωρίς και οπότε καταλαβαίνετε ότι δεν έγιναν πολλά. Από τις πρώτες παραδόσεις που ξεκινάνε προς τον εορτασμό της πρωτοχρονιάς είναι τα Bonenkai. Πριν ξεκινήσω τα έθιμα και τις παραδόσεις, επιτρέψτε μου να σας πω ότι στην Ιαπωνία υπάρχουν δύο βασικές θρησκείες. Η μία είναι ο Βουδισμός και η άλλη είναι ο Σιντοισμός. Και οι δύο θρησκείες ακολουθούνται παράλληλα. Δεν ξέρω αν υπάρχουν Ιάπωνες που λένε είμαι μόνο Βουδιστής ή είμαι μόνο Σιντοιστής. Αλληλοεπιδρούν αυτές οι δύο θρησκείες και ο κόσμος ακολουθεί παραδόσεις και ακολουθεί ήθη και έθιμα τα οποία προέρχονται και από τις δύο θρησκείες και κατά τη διάρκεια της πρωτοχρονιάς ισχύει το ίδιο.
Άλλο ένα πράγμα που θα ήθελα να σας πω είναι ότι ο Σιντοισμός έχει τους ναούς του Σιντοισμού που είναι λίγο πιο απλοί και ο Σιντοισμός είναι πολυθεϊστική θρησκεία, έχει διάφορα είδη θεών. Σύμφωνα με το Σιντοισμό όλα έχουν ψυχή και μία θεότητα που τα ακολουθεί και τα προστατεύει. Γι' αυτό και η πρωτοχρονιά έχει τον δικό της θεό που λέγεται το Σιγκάμι. Έτσι λοιπόν την πρωτοχρονιά οι Ιάπωνες καθαρίζουν το σπίτι τους πολύ καλά για να υποδεχτούν τον θεό της πρωτοχρονιάς που λέγεται το Σιγκάμι. Ο καθαρισμός του σπιτιού ξεκινάει προς το τέλος του Δεκέμβρη. Τώρα επειδή είναι και τα Χριστούγεννα στη μέση, συνήθως ο κόσμος περιμένει να περάσει η 25η Δεκέμβρη, να περάσουν δηλαδή τα Χριστούγεννα, οπότε να αρχίσουν να ξεστολίζουν οτιδήποτε χριστουγεννιάτικο για να αρχίσουν τις αυθεντικές παραδόσεις, ξεκινώντας με τον βαθύ καθαρισμό του σπιτιού. Αυτή η παράδοση ονομάζεται ο Σούτζι. Δεν ξέρω ακριβώς τις λεπτομέρειες, αλλά χρονολογείται από την περίοδο Heian. Κατά τη διάρκεια εκείνης της περίοδου γινόταν ο βαθύς καθαρισμός του παλατιού για να υποδεχτούν σε καθαρό περιβάλλον τον Θεό της πρωτοχρονιάς. Οπότε και εμείς, ο Τακέσι και εγώ, ξεστολίσαμε το δέντρο στις 27... Πιστεύω στις 27 του Δεκέμβρη. Δεν το κρατήσαμε για την πρωτοχρονιά, για να καθαρίσουμε το σπίτι και να το στολίσουμε σύμφωνα με τις ιαπωνικές παραδόσεις. Ξεστολίσαμε λοιπόν το δέντρο και καθαρίσαμε το σπίτι παντού, από την κορφή ως τα νύχια. Αυτό χρειάζεται το ουσότζι. Καθαρισμός από τους τοίχους, τα τζάμια, τα παράθυρα, το ταβάνι, τις γωνίες, τα πάντα κατεβάζεις, κουρτίνες. Δεν είναι εύκολη δουλειά και κρατάει συνήθως πάνω από μία μέρα. Αφού τελειώσουμε με τον καθαρισμό, τότε στολίζουμε και το σπίτι. Μην φανταστείτε τίποτα υπερβολικά έτσι, φαντασμαγορικά πράγματα. Είναι μερικά βασικά πράγματα που χρησιμοποιούμε για να στολίσουμε το σπίτι. Σιμενάουα ή σιμεκαζάρι. Είτε είναι φτιαγμένα από άχυρο, είτε από πεύκο. Αυτά συνήθως τοποθετούνται στις πύλες των σπιτιών ή στις εισόδους του σπιτιού. Αυτό γίνεται για να αποθήσεις τα κακά πνεύματα που θέλουν να μπουν στο σπίτι σου εκείνες τις μέρες. Επίσης να αναφέρω ότι παλαιότερα το σιμεκαζάρι ή το σιμενάουα φτιαχνόντουσαν από πολύ απλά υλικά, όπως είπα, απλό άχυρο και λίγο χαρτί. Αλλά τώρα είναι λίγο και πιο καλλιτεχνικά και είναι πολύ πιο όμορφο. Εγώ διάλεξα αυτό εδώ που είναι λευκό και χρυσό και έχει πάνω τον βούβαλο. Ο βούβαλος είναι το ζώδιο από το κινεζικό οροσκόπιο και φέτος όσοι είναι βούβαλοι γιορτάζουν, είναι η χρονιά τους. Και είναι και η δική μου η χρονιά. Είμαι και εγώ βούβαλος. Yes! Επίσης έχουμε βάλει και ένα μίνι κάντομας. Το μπαμπού αντιπροσωπεύει την είσοδο, φανταστείτε σαν σωλήνας όπου από μέσα του περνάει ο Θεός και κατεβαίνει στη γη. Και επίσης το πεύκο αντιπροσωπεύει τη μακροζωία. Όλα αυτά τα διακοσμητικά και τα όμορφα στεφάνια που λέγονται σιμεκαζάρι μπορείς να τα βρεις παντού. Και ειδικά μετά τα Χριστούγεννα, λίγο μετά τα Χριστούγεννα, βασικά σχεδόν την ημέρα των Χριστουγέννων, αρχίζουν και παρουσιάζονται σε όλα τα ανθοπολία, τα σούπερ μάρκετ, παντού, όπου έτσι ώστε όλοι να μπορούν να πάνε να αγοράσουν. Να και εγώ αγόρασα από εδώ. Και αφού όλα είναι καθαρά,
και έτοιμα να υποδεχτούν τον Τοσιγάμι, τον θεό της πρωτοχρονιάς, το επόμενο βήμα είναι να πάμε για ψώνια. Κατά τη διάρκεια της πρωτοχρονιάς όλοι ετοιμάζονται πυρετωδώς να αγοράσουν αρκετά τρόφιμα για να ταΐσουν ολόκληρη την οικογένεια και χωρίς να χρειαστεί να μαγειρέψουν. Τι εννοώ, θα σας πω παρακάτω τι εννοώ. Αλλά εγώ με τον Τακέσι πήγαμε για ψώνια σε μια παλιά παραδοσιακή πόλη που λέγεται Τζούτζο. Είναι στο Τόκιο, αλλά είναι ακόμα λίγο... δεν έχει τόσο εκμοντερνιστεί όπως είναι άλλες περιοχές του Τοκίου και εμένα μου αρέσει πάρα πολύ εκείνη η περιοχή και έχει ακόμα πολλά μαγαζάκια που πουλάνε μόνο ένα προϊόν. Και πήγαμε σε αυτή εκεί την περιοχή που λέγεται λοιπόν και αγοράσαμε πράγματα για να φτιάξουμε οσέτσι. Τι είναι το οσέτσι με ρωτάτε, θα σας πω λίγο παρακάτω. Προς το παρόν απολαύστε την περιοχή που πήγαμε για να ψωνίσουμε. Ξέχασα να σας πω ότι επίσης βάζουμε το καγκάμι μούτσι. Το καγκάμι μούτσι είναι κάπως έτσι. Το δικό μου ξέχασα να το τραβήξω βίντεο. Πήραμε και μαζί με τον Τακέσι και συνήθως το βάζεις ψηλά σε ένα ράφι για να κατέβει ο Θεός και όταν μπει στο σπίτι σου κάθεται και ξεκουράζεται εκεί. Το καγκάμι μούτσι φτιάχνεται από μότσι, όπως λέει και το όνομα. Το μότσι είναι ρύζι, κέικ ρυζιού, μαλακό. Φτιάχνεται από 2 μπάλες ρυζιού, όπως βλέπετε, μπάλες μότσι, όπως βλέπετε στη φωτογραφία, και είναι μία πάνω στην άλλη και στην κορυφή βάζουμε το μανταρινάκι και εκεί υποτίθεται ότι ξεκουράζεται ο Θεός. Γι' αυτό και πρέπει να είναι πάντα σε ψηλό σημείο μέσα στο σπίτι και όχι χαμηλά. Και συνήθως το βάζεις και πάνω σε ένα ειδικό σκαμνάκι. Συγγνώμη, ξέχασα να το τραβήξω το δικό μας, δεν ξέρω γιατί. Και μετά στις 7 του Γενάρη το τρως. Το τρως είτε γλυκό είτε σε σούπα. Το βράδυ της παραμονής οι περισσότεροι Ιάπωνες είναι μέσα στο σπίτι με τις οικογένειές τους, τρώνε και βλέπουνε κούχακου. Ο τελευταίος ήλιος του 2022 και μας δίνει μια όμορφη θέα με τον Φούτζι. Καλή χρονιά! Τρώνε τόσικοσι σόμπα. Σόμπα είναι noodles φτιαγμένα από το... δεν ήξερα πώς λεγόταν αυτό στα ελληνικά και το έψαξα στο Google, δεν ξέρω αν είναι σωστό. Είτε είναι φαόπυρο, από αλεύρι φαόπυρου ή σίκαλης. Δεν ξέρω ποια είναι η διαφορά, αλλά υπήρχαν και οι δύο μεταφράσεις, οπότε τέλος πάντων άμα δείτε το χρώμα τους είναι
συνήθως γκρι ή καφέ. Η παράδοση αυτή χρονολογείται από την περίοδο Έντο. Και η κάθε περιοχή στην Ιαπωνία έχει διαφορετική άποψη για το τι συμβολίζει και για ποιο λόγο τρώμε το σικώσι σόμπα. Ο Τακέσι μου είπε ότι είναι πιο πολύ για να υποδεχτούμε τον καινούριο χρόνο, έχοντας φάει κάτι υγιεινό και κάτι απλό, το οποίο έχει καθαρίσει το σώμα μας από τοξίνες. Και υπάρχουν και άλλοι συμβολισμοί, όπως για παράδειγμα είναι να απελευθερωθείς από την αρνητική ενέργεια και ό,τι αρνητικό σου συνέβη τον προηγούμενο χρόνο, να απελευθερωθείς, να σπάσεις τα δεσμά σου όσο εύκολα σπάνε και τα noodles, που είναι πολύ λεπτά και πολύ εύθραυστα. Απελευθερώνεσαι και σπάς τα δεσμά σου τόσο εύκολα όσο αυτά τα noodles. Να είσαι δυνατός, να μαζέψεις δύναμη και στάμινα, η οποία θα σε βοηθήσει να αντιμετωπίσεις τον καινούριο χρόνο, γιατί τα σόμπα noodles είναι πολύ υγιεινά και σου δίνουν πολύ ενέργεια, και επίσης σου δίνουν περισσότερη τύχη. Αυξάνεις τις πιθανότητές σου να έχεις μια τυχερή και καλή χρονιά. Οπότε εμείς φάγαμε τα noodles αυτά, τα δικά μας είναι πράσινα γιατί έχουν μέσα ένα είδος μπαχαρικού και είναι λίγο πιο έτσι αρωματικά και όμορφα και αρωματισμένα, αλλά είναι ειδικά κατασκευασμένα για αυτή τη σούπα. Και καθώς τρώμε τα noodles μας, βλέπουμε Kohaku. Τρώμε τα noodles μας και πίνουμε κρασάκι. Τα επόμενα 2-3 λεπτά δεν θα κάνω κανέναν σχολιασμό. Παρακαλώ συγχωρέστε με, δεν είμαι συνηθισμένη στο να πίνω αλκοόλ. Έχω πιει ένα ποτήρι κρασί, δεν θα πω τίποτα παραπάνω. Το Kohaku, να πω λίγο ότι το Kohaku είναι κάτι σαν τον Σπύρο, τον Παπαδόπουλο, που μαζεύονται διάφοροι Έλληνες καλλιτέχνες και τραγουδάνε τραγούδια και όλοι έρχονται σε κέφι και περνάνε καλά. Αυτό είναι κάτι το αντίστοιχο, αλλά είναι λίγο πιο φαντασμογορικό εδώ στην Ιαπωνία αυτό το show, και είναι αφιερωμένο αποκλειστικά στην πρωτοχρονιά και μαζεύεται όλη η crème de la crème της ιαπωνικής pop και λαϊκής σκηνής. Και ναι, ελπίζω να το βρείτε ενδιαφέρον. Έρχεται, it's coming. Οι γιαγιούλες παθαίνουν πανικό με αυτούς. Έχουν το μεγαλύτερο fan base από γυναίκες ηλικίας πάνω των 55 με 60 χρόνων. Αυτή είναι η πιο αστεία τραγουδίστρια ever. Αυτό το τραγούδι λέγεται Enka και είναι τα παραδοσιακά ιαπωνικά τραγούδια. Είναι κάτι σαν τα δικά μας τα ελληνικά, τα λαϊκά. Τα αγαπούν πολύ εδώ, κυρίως οι άνθρωποι μεγαλύτερης ηλικίας, πάνω από τα 50-60. Και τα όμορφα αγόρια του Ζαντάικο. Και αυτός ο παππούλης είναι επίσης τραγουδιστής υπερδιάσημος, Σάντα Μασάσι. Τραγουδάει τέτοια λαϊκά, παραδοσιακά, ιαπωνικά τραγούδια, αλλά η φωνή του είναι λίγο πιο θηλυκή, να το πω,
ψηλή. Ακούγεται σαν να τραγουδάει γυναίκα, είναι πολύ όμορφο. Και για όσους αγαπούν Kimetsu no Yaiba, και ο καθιερωμένος διαγωνισμός Κεντάμα. 125 άτομα πρέπει να το πετύχουν. Yeah, 1, 2, 3, 4, 5. Και τραγουδάει ο Κυριούλης. Oh my god. I love this. Αφού είδαμε λίγο κοχάκου, γύρω στις 11:30 το βράδυ, έτσι λίγο μεθυσμένοι και μέσα στο κέφι, πήγαμε σε έναν ναό. Αυτή τη φορά είναι βουδιστικός ναός. Πήγαμε στον βουδιστικό ναό για να υποδεχτούμε τον καινούριο χρόνο ακούγοντας την καμπάνα. Συμβολίζει 108 αρνητικές σκέψεις που περνάνε από το μυαλό του ανθρώπου και το μολύνουν. Και χτυπώντας την καμπάνα 108 φορές εξαγνίζεται το μυαλό και σκέφτεσαι πάλι καθαρά. Κάθε φορά που χτυπάει την καμπάνα τρέμει όλο το μέσα. Κάθε χρόνο συνήθως στους ναούς που μαζεύεται ο κόσμος είναι λίγο πιο ευχάριστο το περιβάλλον. Σερβίρουν και αμαζάκε που είναι γλυκό λικέρ από ρύζι και το σερβίρουν οι μοναχοί στον κόσμο για να ζεσταθεί και όλοι είναι λίγο σε πιο ευχάριστο mood, αλλά δυστυχώς λόγω της πανδημίας υπήρχαν αρκετά πολλοί περιορισμοί και ο κόσμος ήταν γενικά η ατμόσφαιρα λίγο πιο χαμηλό τόνων, αλλά δεν μπορείς να κάνεις και αλλιώς. Συμφωνείς? Γενικά εδώ η πρωτοχρονιά δεν γιορτάζεται φανφάρικα ή με βεγγαλικά και πάρτι, αλλά οικογενειακά, ήσυχα, ήρεμα, στο ναό, συζητώντας γύρω από τη φωτιά. Εδώ ο Τακέσι ανάβει θυμίαμα, καπνός που βγαίνει από αυτό το μαγκάλι, καθαρίζει το μυαλό σου και από τις αρνητικές σκέψεις και από τη χαζομάρα. Υποτίθεται ότι αν αφήσεις τον καπνό να περάσει μέσα από το κεφάλι σου θα γίνεις πιο έξυπνος. Αυτό. Έτσι λένε, δεν είναι.
Χρόνια πολλά! Μπήκαμε να προσευχηθούμε, βασικά, ναι, μπήκαμε να δούμε πώς είναι όπου ψάλνει ο ιερέας. Χίλια συγγνώμη, δεν επιτρεπόντουσαν οι κάμερες. Προσπάθησα να τραβήξω έτσι λίγο κάτι για να πάρετε μια ιδέα, αλλά δεν είναι πολύ καλό το βίντεο. Χίλια συγγνώμη γι' αυτό. Το μήνυμα από τον μοναχό του ναού. Τναβαριάι σασαέραρε ναγάρα ικάσαρετε ιρου αριγατό οκαγκεσάμα. Μαζί με μότσι. Το μήνυμα αυτό λέει να συνεργαζόμαστε όλοι μαζί, να υπάρχει αλληλεγγύη και να δίνουμε τα ευχαριστώ, να ευχαριστούμε ο ένας τον άλλον για ένα καλύτερο μέλλον. Χρόνια πολλά! Μετά από αυτή την περιπέτεια πήγαμε για ύπνο και πέσαμε ξερί. Το επόμενο πρωί ξυπνήσαμε και είδαμε λίγο έτσι τηλεόραση και φάγαμε βασιλόπιτα. Ναι, έφτιαξα και βασιλόπιτα έτσι για να κρατάμε και λίγο ελληνικές παραδόσεις. Έφτιαξα και βασιλόπιτα και το φλουρί έπεσε στον Τακέσι. Και το πρωί της πρωτοχρονιάς δεν ήταν τίποτα σπουδαίο. Απλά, ναι, φάγαμε τη βασιλόπιτά μας και είδαμε ιαπωνική κομμωδία. Αλλά το απόγευμα της πρωτοχρονιάς ετοιμάσαμε το οσέτσι. Το οσέτσι επίσης, όπως και το τοσκόσι σόβα, έχει διάφορες ερμηνείες σύμφωνα με την κάθε περιοχή. Αυτό που είναι κοινό γενικά είναι ότι το οσέτσι είναι το πρωτοχρονιάτικο παραδοσιακό φαγητό που πρέπει να φάνε όλοι για να μπορέσουν να έχουν μια καλή και τυχερή και όμορφη καινούργια χρονιά. Το οσέτσι χρονολογείται επίσης από την περίοδο Heian. Ξεκίνησε ως το φαγητό των πλουσίων, το φαγητό του αυτοκράτορα. Και όπως βλέπετε, συνήθως το οσέτσι πρέπει να μπει σε όμορφο κουτάκι που λέγεται τζουμπακό και είναι πάντα έτσι όμορφα διακοσμημένο και ζωγραφισμένο και πρέπει όσο πιο όμορφο τόσο πιο πολυτελής. Η θεωρία είναι ότι το οσέτσι προετοιμάζεται κυρίως από τις γυναίκες του σπιτιού την παραμονή της πρωτοχρονιάς ή κατά τη διάρκεια της πρωτοχρονιάς για να έχουν φαγητό για τις επόμενες 2-3 μέρες, έτσι ώστε να μπορέσουν να ξεκουραστούν, να μην χρειάζεται να μαγειρεύουν κάθε μέρα. Και γι' αυτό όλα τα φαγητά που είναι στο οσέτσι είναι φαγητά που είναι μεγάλης διάρκειας, που δεν χαλάνε εύκολα. Και όπως βλέπετε, το οσέτσι είναι φτιαγμένο από πολλά διαφορετικά είδη φαγητού και έχει ψάρι, λαχανικά, κρέας. Το κρέας είναι το λιγότερο, συνήθως η πλειοψηφία είναι λαχανικά και ψάρι. Εμείς με τον Τακέσι, επειδή δεν τρώμε κρέας και επειδή εγώ είμαι λίγο παράξενη, φτιάξαμε ένα οσέτσι ειδικά σχεδιασμένο μόνο για εμάς, βασικά εμένα, που μου αρέσει περισσότερο. Αλλά να σας εξηγήσω τι σημαίνει και το κάθε φαγητό, γιατί όλα έχουν και το δικό τους νόημα. Για παράδειγμα, κουρικίντον. Κουρικίντον σημαίνει χρυσό κάστανο. Χρυσό κάστανο. Και το χρυσό του χρώμα συμβολίζει τον χρυσό. Οπότε αυτομάτως συμβολίζει και τον πλούτο και την οικονομική ευχέρεια. Μετά έχουμε το κουρομάμε. Το κουρομάμε είναι μαύρο φασόλι, το οποίο είναι γλυκό. Είναι βρασμένο με ζάχαρη και είναι αρκετά γλυκό άμα το φας και συμβολίζει την υγεία. Μετά έχουμε το καμαμπούκο.
Όπως βλέπετε το καμαμπόκο έχει δύο χρώματα, λευκό και ροζ. Είναι από ψάρι φτιαγμένο, τέλος πάντων, από βραστό ψάρι, και συμβολίζει την ανατολή του ηλίου. Οπότε και μια καινούρια αρχή ή κάτι εορταστικό. Η Ανατολή, μια καινούρια αρχή και κάτι εορταστικό. Μετά έχουμε το κόμπου. Κόμπου είναι φίκι, είδος φίκι. Αυτό που βλέπετε εδώ είναι ψάρι τυλιγμένο σε φίκι. Γιορόκομπου σημαίνει να είσαι χαρούμενος και ευτυχισμένος. Οπότε το γιορόκομπου κάνει ρήμα με το κόμπου. Οπότε έχουν κάνει αυτή τη σύνδεση και το κόμπου συμβολίζει την ευτυχία, τη χαρά, ευχάριστη διάθεση. You licking your ass in my video? Δεν με δείχνεις τον ποπό σου τώρα που κάνω το βίντεο. Έλεγα κόμπου, γιοροκόμπου και έλειπε τον ποπό της. Βασικά αυτό είναι αγκινάρα, πίκλα. Αγκινάρα. Η κινέζικη αγκινάρα. Ίσως είναι λίγο διαφορετικό το είδος, αλλά είναι αγκινάρα. Δεν μου άρεσε. Επίσης έχουμε και το αγαπημένο μου από όλα που είναι το ντατεμάκι ταμαγκό, που είναι σαν ομελέτα. Είναι λίγο γλυκό και είναι λίγο σαν pancake, και τρώγοντας ντατεμάκι ταμαγκό θα έχεις πολλές ευίωνες ημέρες. Και συνοδέψαμε το όσετσι μας με σάκε. Είναι συνδυασμός ρυζιού, γλυκοπατάτας, κρυθαριού και μαύρης ζάχαρης. Λίγο γλυκούλ, 45% αλκοόλ. Good. Very good. Μετά την τρίτη μέρα του καινούριου χρόνου πήγαμε σε ναό του Σιντοϊσμού. Την παραμονή της πρωτοχρονιάς πήγαμε σε βουδιστικό ναό. Την τρίτη ημέρα του καινούριου χρόνου πήγαμε σε Σιντοϊστικό ναό. Οι Ιάπωνες επισκέφτονται έναν Σιντοϊστικό ναό μία από τις πρώτες 3 ημέρες της πρωτοχρονιάς. Αυτή η παράδοση λέγεται Hatsumode και ο σκοπός είναι να πας να αφήσεις στον Θεό την ευχή σου ή τις ελπίδες σου για τον καινούριο χρόνο. Η διαδικασία είναι λίγο διαφορετική φέτος για να μπορείς να πας στην προσευχή σου. Συνήθως πριν μπεις στο ναό και πριν μπεις στην ουρά, για να πας να πεις την προσευχή σου, πρέπει να πλύνεις τα χέρια σου και το στόμα σου για να έχεις καθαρή ψυχή και καθαρά χέρια και σώμα. Αλλά φέτος λόγω της πανδημίας δεν μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε την πηγή όπου μπορείς να πλύνεις τα χέρια σου. Οπότε δεν τράβηξα βίντεο γι' αυτό, γιατί δεν μπορούσα. Αλλά τέλος πάντων πας να πεις την προσευχή σου και όπως βλέπετε όπου πήγε ο Τακέσι, και μετά πάμε και παίρνουμε το ομικούτζι. Ο ομικούτζι είναι ένα χαρτάκι το οποίο σου λέει την τύχη σου για τον επόμενο χρόνο. Εγώ δεν το πολύ πιστεύω όλα αυτά, αλλά φέτος το δικό μου είναι κίτσι, που είναι κάπου στη μέση. Από το δικό μου το χαρτάκι μου είπε ότι θα έχω μια σχετικά καλή χρονιά, αρκεί να μην κάνω πολλά σχέδια. Και να μην πω στον εαυτό μου πρέπει να το κάνεις αυτό, γιατί δεν πρόκειται να γίνει. Οπότε είμαι φλου φέτος. Επίσης αγοράσαμε και ομαμόρι για την καινούργια χρονιά. Να σας δείξω, αυτό είναι το παλιό, το περσινό, ξέχασαμε να το επιστρέψουμε. Όπως βλέπετε είναι ποντικάκι. Το ποντικάκι ήταν το οροσκόπιο, το ζώδιο της προηγούμενης χρονιάς. Του κινέζικου οροσκοπίου και του ιαπωνικού. Ακολουθείτε το ίδιο. Και φέτος πήραμε το βουβάλι ή την αγελαδίτσα, όπως το κάνεις. Είναι έτσι. Κάπως έτσι. Ναι, πήραμε και το μαμόρι μας.
Ο μαμόρι είναι κάτι σαν φυλαχτό λέγεται αλλιώς. Και επειδή εγώ είχα το κίτσι που δεν είναι και ό,τι καλύτερο, το έδεσα κόμπο, όπως βλέπετε στο βίντεο, μαζί με όλα τα άλλα τα κακά, τις κακά χαρτάκια, για να μην πραγματοποιηθεί όλο αυτό το αρνητικό που διάβασα. Φυσικά όλα αυτά είναι παραδόσεις και έθιμα που τα κάνουν όλοι συνήθως έτσι, χωρίς να υπάρχει πραγματικά η πίστη ότι άμα δεν το κάνω αυτό θα ανοίξει η γη και θα με καταπιεί και θα πάω στην κόλαση. Δεν υπάρχει αυτός ο φόβος, το κάνουν όλοι από συνήθεια, παράδοση, γιατί έχει ενδιαφέρον, γιατί είναι λίγο διασκεδαστικό. Και επίσης σε κάνει να νιώθεις και λίγο έτσι πιο όμορφα και πιο μια ανακούφιση από την βαριά και πολύ έτσι δύσκολη καθημερινότητα των πολλών ανθρώπων εδώ. Ελπίζω να σας άρεσε αυτό το βίντεο. Αν σας άρεσε, παρακαλώ κάντε like, thumbs up, ο αντίχειρας προς τα πάνω. Μοιραστείτε το με άτομα που πιστεύετε ότι τους ενδιαφέρει η Ιαπωνία, ότι τους ενδιαφέρει η Ιαπωνία και γενικά αυτό μπορεί να τους ενδιαφέρει αυτό το βίντεο. Μοιραστείτε το όσο πιο πολύ μπορείτε και όσο πιο πολύ θέλετε βασικά και κάντε εγγραφή και στο κανάλι μου. Όσο πιο πολύ αυξάνονται οι συνδρομητές, τόσο πιο πολύ εγώ χαίρομαι και προσπαθώ να σκεφτώ καινούργιες ιδέες για καινούργια βίντεο. Στο επόμενο βίντεο είναι έκπληξη. Βασικά θα σας δώσω ένα μικρό hint, θα κάνω σχολιαστικό βίντεο. Θα σχολιάσω το βίντεο ενός άλλου YouTuber, Έλληνα YouTuber. Σε σχέση με την Ιαπωνία πάντα. Είμαι λίγο νευρική ως προς αυτό, γιατί δεν ξέρω πώς θα το... Τέλος πάντων, μείνετε συντονισμένοι. Coming soon. Θα σας αφήσω με ένα μικρό απόσπασμα από τον πολύ συναισθηματικό χορό ενός ηθοποιού καμπούκι, πολύ μεγάλου ηθοποιού καμπούκι. Ονομάζεται Ichikawa Somegoro. Εγώ όταν το είδα το απόλαυσα πάρα πολύ, με άγγιξε. Ελπίζω και εσάς. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Bye bye!